Είμαι η Ειρήνη, αυτό είναι το Sofasation και εδώ θα μοιραζόμαστε σκέψεις, απόψεις και εμπειρίες. Οι γιορτές που πέρασαν δεν ήταν όπως τις φανταζόμουν και σίγουρα όχι όπως θα τις ήθελα. Από μικρό παιδί ενθουσιάζομαι. Περιμένω πώς και πώς να στολίσω, να δω τους ανθρώπους μου, να γλεντήσω. Φέτος όμως κάτι ήταν αλλιώς. Είχα πάνω μου μια σκιά, ένα βάρος, που με το που πήγαινα να ανασάνω με τράβαγε προς τα κάτω. Δεν ήθελα να γιορτάσω τα γενέθλιά μου, δεν ήθελα να δω κανέναν, δεν μου άρεσε που μου έκαναν έκπληξη, με εκνεύρισε, δεν μου άρεσε που μου στέλναν χρόνια πολλά. Περισσότερο απ' όλα όμως δεν μου άρεσε που είχα τύψεις που δεν ήθελα να τα γιορτάσω. 15 μέρες μετά ήρθαν τα Χριστούγεννα. Άλλος βραχνάς. Άλλο κύμα τύψεων που δεν ήμουν όσο χαρούμενη προσταζή η εποχή. Καλά φάση είναι, θα περάσει. Χριστούγεννα έρχοντας, χαρείς λίγο. Όλοι έχουμε περάσει δυσκολίες, γιατί ξεσπάς τώρα. Και πότε ακριβώς να ξεσπάσω, το Πάσχα που ταιριάζει και με το πένθος, ή να περιμένω μια άλλη περίοδο που θα είστε όλοι απασχολημένοι με την κανονική ροή της ζωής σας και δεν θα με βλέπει κανείς. Θύμωσα, στεναχωρήθηκα, εκνευρίστηκα, αλλά άφησα αυτή τη σκιά να με καταπιεί για λίγο. Γιατί κουράστηκα να κρύβομαι πίσω από είσαι δυνατή. Τι κι αν είμαι. Δεν έχω δικαίωμα να στενοχωρηθώ, να κλάψω, να ξεσπάσω. Δεν μπορώ κι εγώ επιτέλους να τα παρατήσω όλα. Και τα παράτησα. Και ήταν η καλύτερη απόφαση που έχω πάρει. Έμεινα για λίγο στο βάθος αυτής της σκιάς, μόνο να παρατηρώ. Να μην μιλάω, να μην μου μιλούν, να μην με ρωτούν. Και βγήκα όντας αυτή που για χρόνια είχα ξεχάσει πώς είμαι. Είναι εντάξει να μην είσαι καλά. Είναι εντάξει να μην είσαι καλά όταν όλοι είναι, όταν όλοι γιορτάζουν. Είναι εντάξει να μην είσαι καλά και να το ζεις, όχι να το καταχωνιάζεις κάπου μέσα σου. Και κάπως έτσι μπήκα στο 2026, όχι με λίστα οι στόχοι της χρονιάς, όχι με mood boards που ξέρω ότι το πιο πιθανό είναι να μην ακολουθήσω, αλλά αποφασισμένη να μου θυμίσω κάθε μέρα πως η ζωή είναι μία. Και δεν τη ζω για τους γονείς μου, δεν τη ζω για τους φίλους μου, για τους γνωστούς, για τους άγνωστους, αλλά για εμένα. Και εγώ αυτό που πάντα ήθελα ήταν να είμαι ελεύθερη. Φέτος λοιπόν αποφάσισα να είμαι ελεύθερη. Να μην φοβάμαι να πω όχι, αλλά να μην φοβάμαι να πω και ναι. Όχι σε όσα και όσους με πιέζουν. Σε αυτούς τους ανθρώπους που γνωρίζουν ότι δεν μπορώ να πω όχι και το εκμεταλλεύονται, πατάνε σε αυτό. Που λένε, έλα μωρέ, θα το κάνει, δεν θα πάθει κάτι. Αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι αποφάσισα να μην λέω όχι στη ζωή. Που είναι εκεί, μας κοιτάζει και μας φωνάζει να τη ζήσουμε. Δεν θέλω να ξαναγυρίσω την πλάτη στη ζωή από φόβο ή ενοχές. Θέλω να ανοίξω τα χέρια και να πέσω πάνω της με μανία και ας με συντρίψει. Να με κάνει 1000 μικρά κομμάτια που θα ξεχυλίζουν στιγμές και πληρότητα.